Πολιτική επικαιρότητα με μια άλλη ματιά τώρα, γιατί μπορεί ο Βασίλης Λεβέντης, όπως είδαμε νωρίτερα, να κέρδισε τις εντυπώσεις των εκλογών με την είσοδό του στη Βουλή. Έχασε όμως την άτυπη αναμέτρησή του στο Twitter, γιατί εκεί η Ζωή Κωνσταντοπούλου ουσιαστικά έπαιξε χωρίς αντίπαλο. Η μη είσοδός της στη Βουλή έδωσε λαβή για χιλιάδες σχόλια και πειραγμένες φωτογραφίες από τους χρήστες, ενώ στο στόχαστρο μπήκε και ο Παναγιώτης Λαφαζάνης και το προεκλογικό του σποτ. Με το που άνοιξαν οι κάλπες και η λαϊκή ενότητα βρέθηκε εκτός Βουλής, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης πήραν φωτιά και οι χρήστες του διαδικτύου άρχισαν να αποτυπώνουν τις πιθανές αντιδράσεις της πρώην Προέδρου της Βουλής. Φαντάζεστε τον αστυνομικό που θα την ενημερώσει ότι πλέον δεν μπορεί να μπει στο κοινοβούλιο? Κανείς μας δεν θα ήθελε να είναι στη θέση του. Πάντως, ο Πάνος Καμένος ετοιμάζεται να βάλει πάλι τα κάγκελα μπροστά από το μνημείο του αγνοστρατιώτη, όχι για τους διαδηλωτές, για τη Ζωή. Και φυσικά το Λαφαζάνη. Σιγά μην τον άφηνε. Ή μήπως τον ΟΑΕΔ, τώρα που έμεινε και χωρίς δουλειά. Να, το άγριο χαμόγελο που λέγαμε. Τι εννοείτε όταν λέτε ότι δεν μπορώ να μπω στη Βουλή? Θέλω να έχεις την φωνή στο μυαλό σου. Τι είπατε? Αυτό είναι τρομερό, Τι είπατε? Δεν μπορώ να μπω στη Βουλή, τι είπατε? Η αποτυχία της Λαϊκής Ενότητας να μπει στη Νέα Βουλή έδωσε πλούσιο υλικό στο διαδίκτυο με χιουμοριστικά σχόλια και τρολαρίσματα τόσο για τον Παναγιώτη Λαφαζάνη όσο και για τη Ζωή Κωνσταντοπούλου. Νομισματοκοπείο? Όχι, ο ΑΕΔ. Τι εννοείτε όταν λέτε δεν μπορώ να μπω στη Βουλή?